Για όσο το ξέρετε λοιπόν, ο κολλητός μου ο Μανώλης οδηγάει ένα 4,5 MT στο δικό μου, απλά σε μπλε. Είναι ευλογημένος με 10 με 15 πόντους πιο ψηλός από μένα. Αλλά το μόνο πρόβλημα είναι ότι δεν έχει ψηλή σέλα. Και τι έκανα σαν κολλητός, καλός, για δώρο, που μόλις πήρε το πτυχίο στο φυσικό, του πρέπει ψηλή σέλα. Δεν ξέρω που στο διάλογο τη βάλω στο μηχανάκι. Κρατάω βέβαια τα χταπόδια μου, κρατάω τις σημάντες μου. Γιόλο. Τσουπα τσουπα τσουπς. Ωραία κόσμο που έχει. Το φορτώσαμε το γαϊδουράκι μας. Έλα ρε. Καλημέρα ρε μαλάκα, καλημέρα. Δεν ξέρεις σε περιμένει. Ήρθε το δώρο σου. Άντε έρχομαι να στο φέρω. Ωραία, άρα θα βγούμε εθνική. Τέλεια. Αρκετά επικίνδυνα αυτή τη στιγμή η αλήθεια είναι, γιατί είναι σαν να χωρατομεί. Αλλά δεν πειράζει, θα το κάνουμε Fast and Furious. Κάτσε μωρέ να βάλω τις κάμερες οπισθοπορίας να είμαι σίγουρος ότι βλέπω πίσω μου. Αχ, άρχοντες. Ναι, γιατί τώρα με τους καθρέφτες εκεί κάτω δεν βλέπω ιδιαίτερα πίσω όταν έχω πράγματα στη γάστρα. Αλλά έχω την κάμερα οπισθοπορίας. Κάτσε γιατί έχει άλλος φουτσάτς από πίσω. Κι άλλος πάει στη Λέα. Welcome to Ηράκλειο City, μαλάκα. Τώρα θα προσπαθήσω να πείσω το Μανώλη να πάμε λίγο χώμα. Θα δούμε. Να πεταχτούμε μια κέρι έτσι, να γουστάρουμε, να δοκιμάσει την καινούργια του σελίτσα. Σελίτσα βέβαια στη σλάξη σημαίνει κάτι άλλο, αλλά you get the point. Το αγαπημένο τούνελ όλων των Ηρακλειωτών μηχανόβιων, για τον απλούστο λόγο ότι κάνει τέλειο ηχό, τέλεια ηχό, τέλειο reverb. Πατήσουμε λίγο φρενάκι. Ωραίο το κόκκινο, γι' αυτό το περνάμε. Βέβαια, εντάξει, η ζωή με το αμάξι στην πόλη είναι μαρτύριο. Οπότε εν μέρει τους καταλαβαίνω αυτούς που περνάνε με βαθύ πορτοκαλί. Αλλά το να θέτει σε κίνδυνο και εσένα και εμένα και όποιον περνάει εκείνη τη στιγμή, δεν το λες και πολύ bonito. Buen. Χόλι, μποτιλιάρισμα. Τι λέει πάνω, ρε μαλάκα. Ναι, μην το γυρνούν στα σπίτι, μόλις τώρα το πήγα το παράλαβα. Πάρτο. Ναι, η σέλα είναι. Με πολύ αγάπη με τον κολλητό σου τον Κώστα. Θα πάμε καμιά βόλτα, μαλάκα. Τα λέμε σκάνε 20 λεπτό. Νιώθω ότι είμαι γίγαντας. Περνούσα έτσι με τη μηχανή. Έβλεπα τους άλλους που κάθονται και ήμουνα. Size comparison εδώ μεταξύ, αυτό που έλεγα πριν ότι είναι σχεδόν 10 πόντους πιο ψηλός από μένα. Είναι 10 πόντους πιο ψηλός από μένα και χωρίς trials, αλλά δεν ξέρω τι στο διάλογο να το σχερώ. Ήταν για να εκτιμήσω το ύψος μετά της ψηλής σέλας. Για να βγάλουμε μια ολιά αέρα. Γκοπανί το μηχάνημα. Καλά που το τελικό μου μαλάκα είναι carbon και δεν γκέι. Το πίσω έχει πολύ αέρα. Έτοιμος. Τη σιγαστήρα δεν έχω βγάλει, αλλά εντάξει. Πάμε να εξασκήσουμε ότι μας έμαθε ο κύριος Κίμωνας. Ωπα ρε μπρο, τι κάνεις εδώ. Πρόσχε δεξιά εκεί. Απάτητο, δηλαδή διάλεγε τη μέση ιδανικά. Όλα κουβάμε νερά και λάσπη. Πάρ' το από δεξιά, γιατί θα γίνουμε έμουνοι. Πιάστηκε μαλάκα η μπότα μου στο φαντάκι.
Είναι στο off-road, είναι. Καλά, δεν θα πάτε λίγο, άμα δεν ήταν. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο βρεγμένο, οπότε θέλει λίγο προσοχή στον καζάκι. Και εδώ βγήκαμε στην αρχή της Κέρης. Μα ποιος είσαι ρε ράλι Ακρόπολη ρε μαλάκα είσαι. Πάμε να κάνουμε τώρα τον κύκλο το κλασικό. Εδώ μην ξεχνάς πάμε αριστερά Έχει νεράκι από την αριστερή πλευρά του δρόμου, πρόσεχε. Έχει λάσπη. Μπρο, είναι λάσπη. Είναι λασπωμένα. Ή πρόσεχε λίγο. Ήρεμα πηγαίνει το δηλαδή. Πρόσεχε, έχει λάσπη στη μέση της ευθείας. Πρόσεχε, εδώ είναι η στροφή σου. Κόλλο πίσω. Έχουν κλείσει το δρόμο. Fuck. Από εδώ που πάει? Δεν ξέρω, θα μάθουμε. Ωραίο όμως, σκηνικό. Γυρνάμε πίσω, τι εννοείς? Εδώ βγαίνουμε, η στροφή που ήρθαμε είναι αυτή. Ναι ρε, από εδώ ήρθαμε. Ναι, βλέπω τις ροδιές μας αρχικά. Απλά πάρτε είναι ανοιχτά γιατί έχει νεροφάγωμα. Πρέπει να το πάρουμε αριστερά. Πάμε από τη μεγάλη κατηφόρα. Ω μαλάκα ροδίδια που έχουμε βαρέσει εδώ. Προσοχή στη λάσπη. Κάτσε βάλω μια Δευτέρα, να μην γλιστράω τόσο. Να βάλω τα ποδαράκια μου κάτω. Ναι ρε μαλάκα, δεν γλιστράει καν άμα δεν κάνεις μαλακίες. Αν πατήσεις όμως μαλάκα πίσω φρένο. Όχι, έχει φύγει μπάντα. Έχει μπουκώσει το λάστιχο ρε. Έχει μπουκώσει το λάστιχο. Πάμε από εδώ από το μεγάλο δρόμο. Μαλάκα, τα λάστιχα μας είναι μέσα στη λάσπη ρε. Πάμε όλο ευθεία. Πρόσεχε, έχει νερά. Καλά, είσαι λίγο μαλάκας Κάτσε, περίμενα να το μελετήσω λίγο, να δω πού έχει τη λιγότερη λάσπη. Κάτσε να κόψω από τώρα. Σκατά είναι παντού. Ροδιές.
μαλάκα, μια χαρά πατάνε. Για χοντρή λάσπη δεν είναι, γι' αυτό είναι οκ. Όλα κούβα. Συνέχισε. Μπράβο αγόρι μου. Λακκούβες. Λοιπόν, θα σας πω την πιστευτή μου γνώμη για ραλί σέλα στο CF Moto 450 MT για 1,90 ψηλόμορφο παλικάρι, έχοντας οδηγήσει 6.000 χιλιόμετρα περίπου με τη μικρή σέλα, και μπορώ να σας πω ότι είναι μια πολύ φοβερή εμπειρία. Επιτέλους τα γόνατά μου πιάνουν τη σέλα και μπορώ να πάω χώμα όρθιος, γιατί πριν καθόμουν καθιστός και έπεφτα συνέχεια. Έχω 5 τούμπες επειδή καθόμουν και κουραζόμουν να σηκωθώ. Τώρα πήγε γάματα, πολύ φοβερά, οπότε όσοι δεν έχετε πάρει, να πάρετε. Αυτό ήταν το δώρο του Μανώλη σε αυτό το MV. Χαϊβούρ. Με λίγο γκάζι, σταθερό, και μετά κατέβασε και δώσ' του. Έχει νερά. Και εδώ έχει νερά.